Υπάρχει μια στιγμή βαθιά μέσα μας που όλα παγώνουν. Οι σκέψεις σωπαίνουν, οι ρόλοι λιώνουν και αυτό που μένει δεν χωρά σε λέξεις. Τότε νιώθεις κάτι ανίποτο, σαν το ίδιο το σύμπαν να σε κοιτάζει πίσω από τα μάτια σου. Όλη μας τη ζωή παλεύουμε να γίνουμε κάτι, πιο δυνατοί, πιο φωτισμένοι, πιο εμείς. Μα τι θα συνέβαινε αν η αλήθεια τρέχει ανάποδα? Αν η πραγματική δύναμη δεν κρύβεται στο να προσθέτεις, αλλά στο να ξεφορτώνεσαι? Να γυρίζεις πίσω στο μηδέν, εκεί που το εγώ εξατμίζεται και αυτό που απομένει καίει σαν άχρονο φως. Ο δρόμος προς την αφύπνιση δεν ανεβαίνει, κατεβαίνει. Δεν πρόκειται να φτάσεις στο φως, πρόκειται να σταματήσεις να νομίζεις πως είσαι κάτι χώρια από αυτό. Και εκεί, μέσα στην απόλυτη σιωπή, η αληθινή δημιουργία αρχίζει να ξεπηδά. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη δύναμη που δεν έχει μορφή, τη δύναμη του τίποτα. Αν βρίσκεις την θεματολογία των βίντεο μου ενδιαφέρουσα, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα ανακαλύψεις πώς το άδειο γίνεται απέραντο. Ο νους είναι ένας θαυμάσιος υπηρέτης, αλλά ένας επικίνδυνος αφέντης. Έχει την ικανότητα να δημιουργεί κόσμους, αλλά και να σε φυλακίζει μέσα τους. Με ένα απλό «αυτός είμαι εγώ» γεννιέται ο διαχωρισμός, εγώ και οι άλλοι, μέσα και έξω, σωστό και λάθος. Έτσι ξεκινά το όνειρο της λύθης. Ο νους τρέμει μπροστά στο κενό, γιατί εκεί δεν υπάρχει κάποιος να το γεμίσει. Κι όμως αυτό ακριβώς το διάστημα είναι η πύλη προς το άχρονο, εκεί που ο εαυτός σταματά να είναι ιστορία και ξεπηδά σαν καθαρή παρουσία. Η ψευδαίσθηση του εγώ μοιάζει με πέπλο πάνω από τον ωκεανό της συνείδησης. Δεν αλλάζει το νερό, απλώς το κάνει να φαίνεται θολό. Κάθε φορά που λες «εγώ θέλω», «εγώ πονάω», «εγώ φοβάμαι», το πέπλο πυκνώνει. Αλλά αν για μια στιγμή σταματήσεις, αν απλώς δεις χωρίς να κρίνεις, ο νους χαλαρώνει και πίσω του αρχίζει να αναδύεται κάτι αληθινό. Η πραγματική σου ταυτότητα δεν κρύβεται στις σκέψεις που περνούν, αλλά σε αυτό που τις βλέπει. Εκεί, στο σημείο 0 της ύπαρξης, ξεσπάει η επανάσταση της συνείδησης. Ο νους μας κάνει να πιστεύουμε πως η δύναμη ζει στην προσπάθεια. Αλλά τι θα γινόταν αν η μεγαλύτερη δύναμη ξεπηδούσε όταν σταματάς να παλεύεις? Από τότε που θυμόμαστε τον εαυτό μας, σκαρφαλώνουμε ψηλότερα. Θέλουμε να γίνουμε πιο έξυπνοι, πιο πλούσιοι, πιο καλοί, πιο φωτισμένοι. Η ιστορία του ανθρώπου είναι η ιστορία της ανόδου. Μα σπάνια αναρωτηθήκαμε πού ακριβώς ανεβαίνουμε. Το εγώ λατρεύει τα βουνά. Χρειάζεται κορυφές για να αισθάνεται ότι υπάρχει. Αλλά κάθε κορυφή φορτώνει την υπόσχεση μιας επόμενης. Κι όσο ψηλότερα πας, τόσο λιγότερη ησυχία κρατάς. Η φωνή μέσα σου δυναμώνει. Όχι ακόμη. Δεν είναι αρκετό. Πιο πάνω. Είμαστε, θα έλεγε κανείς, τα πιο εξελιγμένα όντα του πλανήτη. Κι όμως είμαστε τα μόνα που δεν μπορούν να ξεκουραστούν στο είμαι. Γεννημένοι με την νοημοσύνη να κατανοούμε τα άστρα και παγιδευμένοι στην ανάγκη να αποδείξουμε ότι αξίζουμε να τα αγγίξουμε. Ωστόσο ο προορισμός δεν είναι η κορυφή. Είναι το σημείο που το βουνό εξαφανίζεται. Εκεί που σταματάει η σύγκριση και αυτό που απομένει είναι καθαρή επίγνωση του ότι ήσουν πάντα ήδη εδώ. Η ψευδαίσθηση του πιο ισχυρού ανθρώπου στον πλανήτη είναι η ψευδαίσθηση του ανθρώπου που πιστεύει πως η ουσία είναι έξω από αυτόν. Ότι πρέπει να φτάσει, να κατακτήσει, να κερδίσει, λες και μπορεί να πλησιάσει τον ήλιο τρέχοντας. Κάθε βήμα προς τα πάνω σε απομακρύνει από το κέντρο και όσο φεύγεις από το είμαι, τόσο εξαντλείσαι στο γίνομαι, μέχρι που μία μέρα σταματάς, σκύβεις και θυμάσαι, δεν ήσουν ποτέ απλά ένας άνθρωπος, ήσουν πάντα το φως που δημιουργεί την ζωή γύρω σου. Η αληθινή αφύπνιση δεν ξεσπά όταν φτάσεις στην κορυφή, αλλά όταν καταλάβεις ότι δεν υπήρχε βουνό εξ αρχής και τότε αρχίζει το ταξίδι προς τα μέσα. Κάτω από κάθε σκέψη υπάρχει μία σιωπή,
Κάτω από κάθε πράξη μια ακινησία που δεν κινείται, αλλά αφήνει τα πάντα να κινηθούν. Αυτό είναι το αιώνιο μέσα σου, το κομμάτι που ποτέ δεν γεννήθηκε και ποτέ δεν θα σβήσει. Στον κόσμο της μορφής όλα αλλάζουν, τα σώματα φθύρονται, οι εποχές γυρίζουν, τα άστρα γεννιούνται και σβήνουν. Όμως κάτι τα παρακολουθεί όλα αυτά. Κάτι στέκεται ίδιο, σταθερό, ατάραχο, σαν σιωπηλός μάρτυρας πίσω από την οθόνη της πραγματικότητας. Αυτό το κάτι δεν ζει έξω από σένα. Εσύ είσαι αυτό. Όχι το εγώ που αλλάζει γνώμες, φοβάται, θυμώνει ή ενθουσιάζεται, αλλά εκείνο το αόρατο υπόβαθρο που βλέπει όλα αυτά χωρίς κρίση. Το βλέμμα πίσω από τα μάτια σου. Το φως που φωτίζει τον ίδιο σου το νου. Το αιώνιο δεν το αγγίζεις. Είσαι αυτό. Η σκέψη δεν μπορεί να το πιάσει, γιατί είναι το ίδιο το κύμα του. Αυτό που μένει είναι αίσθηση, στις στιγμές που ο χρόνος κόβεται στη μέση, όταν ένα ηλιοβασίλεμα σε κάνει να ξεχάσεις ποιος είσαι, όταν το βλέμμα ενός αγαπημένου σε ακινητοποιεί για λίγο. Σε εκείνες τις στιγμές το αιώνιο ψιθυρίζει. Δεν είσαι μέσα στη ζωή εσύ, είσαι η ζωή. Και όλο το δράμα, όλη η αγωνία της ύπαρξης, για λίγο χάνει το νόημά του. Τότε καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει τίποτα να κυνηγήσεις, γιατί αυτό που έψαχνες δεν χάθηκε ποτέ. Κρυβόταν πάντα εδώ, κάτω από τον θόρυβο των σκέψεων, περιμένοντας τη στιγμή που θα σωπάσεις αρκετά για να το ακούσεις. Και όμως, όσο βαθύτερα συνδέεσαι με αυτό, τόσο πιο καθαρά βλέπεις το εμπόδιο ανάμεσα σε σένα και το άπειρο, ένα φίλτρο που παραμορφώνει το φως, ο νους. Και εκεί αρχίζει η πραγματική δοκιμασία. Ο νους λειτουργεί σαν φως φακού, όπου τον στρέψεις, εκεί γεννιέται ο κόσμος σου. Η πραγματικότητα δεν υπάρχει έξω, φωτίζεται από την προσοχή σου. Αν κοιτάξεις το σκοτάδι, θα φουσκώσει. Αν κοιτάξεις το φως, θα σε πλημμυρίσει. Μέσα σε αυτή τη λεπτή ισορροπία κρύβεται η μεγαλύτερη δύναμη του ανθρώπου, η δύναμη της εστίασης. Ο νους δεν είναι εχθρός, είναι εργαλείο. Μεταφράζει το άπειρο σε μορφή, το μέσο που το άμορφο γίνεται κόσμος. Μα ο κόσμος αρχίζει να παραμορφώνεται όταν το εργαλείο ξεχνά τη φύση του και αρχίζει να νομίζει πως είναι ο δημιουργός. Όταν ο νους κυβερνά, η ζωή γίνεται μάχη. Όταν ο νους υπακούει, η ζωή γίνεται προσευχή. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε μικρή απόφαση ρίχνει έναν σπόρο στο έδαφος του πεδίου. Και το πεδίο πάντα ανταποκρίνεται. Ό,τι σκέφτεσαι, το ταΐζεις με ενέργεια. Ό,τι φοβάσαι, το δυναμώνεις. Και ό,τι αγαπάς, το τραβάς πιο κοντά σου. Η προσοχή είναι η προσευχή της ψυχής. Γι' αυτό, αν θες να αλλάξεις τη ζωή σου, μην πολεμάς τις σκιές. Άλλαξε απλώς το σημείο που κρατάς τον φακό. Οι αρχαίοι το ήξεραν. Το σύμπαν δεν τιμωρεί, επαναλαμβάνει. Καθρεφτίζει ό,τι εσύ του δείχνεις μέσα από την προσοχή σου. Κι έτσι, ο νους δεν είναι τιμωρία, αλλά δώρο η πυξίδα της συνείδησης. Αλλά για να κρατήσεις τη φωτεινή πλευρά της πυξίδας, πρέπει πρώτα να κατανοήσεις την επιστήμη του ίδιου του φωτός. Πώς το σύμπαν γεννά και καταστρέφει, μόνο και μόνο για να σου θυμίσει ότι όλα είναι ένα. Αν ρωτήσεις έναν επιστήμονα τι είναι ο κόσμος, θα σου πει ενέργεια. Αν ρωτήσεις έναν μυστικιστή, θα σου πει Θεός. Και οι δύο δείχνουν το ίδιο πράγμα, απλώς με διαφορετικές λέξεις. Κάθε άτομο, κάθε κύτταρο, κάθε σκέψη πάλεται μέσα στο ίδιο πεδίο. Μια αόρατη θάλασσα ενέργειας που κυματίζει διαρκώς, παίρνοντας μορφή μόνο όταν κάποιος τη βλέπει. Αυτό είναι το θαύμα της κβαντικής φυσικής. Το σύμπαν δεν στέκεται ολοκληρωμένο μέχρι να το δεις. Και εσύ, ο παρατηρητής, δεν κόβεσαι ξεχωριστά από αυτό. Είσαι το ίδιο το πεδίο που αυτό παρατηρείται. Η επιστήμη το ονομάζει συνειδητό παρατηρητή. Η πνευματικότητα το λέει θεία παρουσία. 2 γλώσσες, ένα μυστήριο. Η συνείδηση γεννά τα πάντα.
Τα άστρα ξεπηδούν από εκρήξεις, όμως η ενέργεια που τα γέννησε δεν σβήνει ποτέ. Κυκλοφορεί, αλλάζει μορφές, χορεύει αιώνια. Η ίδια ενέργεια που λάμπει μέσα στον ήλιο τρέμει και μέσα στην καρδιά σου όταν αγαπάς. Η ζωή δεν αντιστέκεται στον θάνατο. Είναι το ίδιο κύμα σε διαφορετική φάση. Ό,τι εμφανίζεται θα χαθεί και ό,τι χάνεται θα ξαναγεννηθεί, γιατί τίποτα δεν πεθαίνει πραγματικά μέσα στο αιώνιο. Η ύλη είναι απλώς συμπυκνωμένο φως και ο χρόνος, μια ψευδαίσθηση που επιτρέπει στο αιώνιο να βιώνει τον εαυτό του σε αργή κίνηση. Αυτός είναι ο θεϊκός μηχανισμός. Το άπειρο παρατηρεί τον εαυτό του μέσα από αναρρύθμιτες μορφές, ξεχνά ποιο είναι και μέσα από αυτή τη λύθη μαθαίνει να αγαπά ξανά. Και όταν κάποιος αφυπνίζεται, όταν δει πως δεν είναι το σώμα, ούτε οι σκέψεις, ούτε η ιστορία του, αλλά το ίδιο το φως που ζωντανεύει όλα αυτά, τότε το παιχνίδι της δημιουργίας αποκαλύπτει το νόημά του. Η θεϊκή πραγματοποίηση είναι επιστροφή, όχι κατάκτηση. Μα για να επιστρέψεις, πρέπει πρώτα να αδειάσεις, να καθαρίσεις το δοχείο για να μπορέσει το φως να ρέει ξανά διάφανο μέσα σου, και εκεί αρχίζει η αληθινή μεταμόρφωση του ανθρώπου. Φαντάσου ότι μέσα σου κρατάς ένα αγγείο, ένα δοχείο από φως φτιαγμένο για να κρατά το νερό του Θεού. Κάποτε ήταν καθαρό, διάφανο, χρυσό, μέχρι που σιγά σιγά άρχισε να γεμίζει με χώμα. Κάθε τραύμα, κάθε φόβος, κάθε ψεύτικη ταυτότητα έριχνε και από μια χούφτα σκόνη μέσα του. Δεν κατάλαβες πότε συνέβη. Η σκόνη έγινε λάσπη και το νερό, αντί να καθρεφτίζει το φως, άρχισε να θαμπώνει. Έτσι ξεχάσαμε ποιοι είμαστε. Δεν σταματήσαμε να είμαστε το χρυσό αγγείο, απλώς δεν μπορούσαμε πια να το δούμε. Η κάθαρση δεν είναι τιμωρία, είναι επιστροφή. Είναι η ιερή πράξη του να ξεφορτώνεις ό,τι δεν σου ανήκει, να ξεπλένεις το παρελθόν με κατανόηση, να αφήνεις τις προσκολήσεις να λιώνουν όπως το κερί κοντά στη φωτιά. Γιατί όσο το αγγείο φουσκώνει από τον εαυτό, δεν μπορεί να γεμίσει με φως. Το άδειο δεν σημαίνει φτωχό, σημαίνει έτοιμο. Το αγγείο που αδειάζει δεν στερείται. Περιμένει. Και όταν γίνει διάφανο, το φως δεν το φωτίζει απλώς, ρέει μέσα του. Τότε ο άνθρωπος πάβει να προσπαθεί να γίνει καλός και αρχίζει να γίνεται αγωγός του καλού. Ίσως γι' αυτό οι μεγάλοι δάσκαλοι μιλούσαν πάντα με αγάπη, ακόμη και προς τους εχθρούς τους, όχι επειδή ήταν αδύναμοι, αλλά επειδή είχαν πάψει να βλέπουν άλλους. Κι όμως η κενότητα δεν είναι τελικός σταθμός. Είναι η αρχή μιας νέας γέννησης, γιατί μέσα στο τίποτα αρχίζει να πάλεται το πάντα. Το επόμενο βήμα είναι η κατάβαση στο μηδέν, εκεί όπου το φως και το σκοτάδι σμίγουν σε ένα. Όλοι νομίζουμε πως ο δρόμος προς το φως σκαρφαλώνει, ότι όσο περισσότερο ανεβαίνουμε, τόσο πιο κοντά φτάνουμε στον ουρανό, αλλά το φως δεν περιμένει στην κορυφή, κρύβεται στο βάθος. Οι δάσκαλοι όλων των εποχών το είπαν με διαφορετικά λόγια, μα εννοούσαν το ίδιο πράγμα. Η αφύπνιση δεν είναι άνοδος, είναι παράδοση, όχι το να σκαρφαλώνεις προς το φως, αλλά να αφήνεσαι να σε καταπιεί. Η κατάβαση στο μηδέν έρχεται τη στιγμή που σταματάς να αντιστέκεσαι, όταν κουράζεσαι να ελέγχεις, να διορθώνεις, να αποδεικνύεις, όταν κοιτάς το χάος και δεν το πολεμάς πια, απλώς κάθεσαι μαζί του, αναπνέεις μέσα του και εκεί στην απόλυτη σιωπή συνειδητοποιείς ότι το μηδέν δεν ήταν εχθρός, ήταν πηγή. Είναι το ίδιο κενό που υπήρχε πριν ξεπηδήσει το σύμπαν. Το σημείο μηδέν όπου ο χρόνος δεν έχει αρχίσει ακόμη να κινείται. Κι όμως, μέσα σε αυτό το σκοτάδι υπάρχει μία αίσθηση ζωντάνιας που δεν μοιάζει με καμία άλλη. Σαν να είσαι νερό πριν γίνει κύμα, σαν να θυμάσαι ότι ποτέ δεν ήσουν μόνος. Εκεί, κάθε ανάγκη εξατμίζεται, κάθε επιθυμία σβήνει, όχι γιατί την κατέκτησες, αλλά γιατί έπαψε να έχει βάρος. Και ό,τι μένει δεν χωρά σε όνομα, μόνο παρουσία. Αυτό είναι το μηδέν. Ο τόπος όπου ο άνθρωπος επιστρέφει στην πηγή του. Και εκεί, χωρίς μορφή,
χωρίς ιστορία, το σύμπαν και ο εαυτός γίνονται ένα και το αυτό. Δεν υπάρχει εγώ διαλογίζομαι, ούτε εγώ παρατηρώ. Υπάρχει μόνο παρατήρηση, χωρίς παρατηρητή. Αυτό είναι το άπειρο που κοιτάζει μέσα από τα μάτια σου. Και τότε κάτι αρχίζει να συμβαίνει. Μέσα στο σκοτάδι του μηδενός ξεπηδά ένα νέο φως. Ένα φως που δεν προσπαθεί να λάμψει, λάμπει επειδή υπάρχει. Και αυτό το φως είσαι εσύ. Κάποτε πίστευες πως το φως ζει εκεί έξω, στα άστρα, στα μάτια των άλλων, στις στιγμές της επιτυχίας. Τώρα αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι το φως δεν έρχεται από κάπου, αναδύεται από μέσα. Όταν η ψυχή ησυχάσει, το φως δεν χρειάζεται να κατέβει σε σένα. Ήταν πάντα εκεί, απλώς έκαιγε πίσω από τα σύννεφα του νου και ξαφνικά κάθε ανάσα γίνεται εκδήλωση χωρίς λόγια. Κάθε ήχος μοιάζει να γεννιέται μέσα σου και όχι γύρω σου. Δεν πρόκειται για συναίσθημα. Είναι μια γαλήνη που δεν κρέμεται από τίποτα. Μια παρουσία τόσο απαλή που δεν χρειάζεται να αποδείξει την ύπαρξή της. Αυτό είναι το φως, η ίδια ενέργεια που κινεί τους γαλαξίες και τα κύτταρά σου ταυτόχρονα. Αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο διαφορετικά. Δεν υπάρχουν άλλοι, μόνο διαφορετικοί καθρέφτες του ίδιου φωτός. Και ακόμη και η σκιά πάβει να σε φοβίζει, γιατί βλέπεις ότι είναι απλώς το φως που παίζει με τον εαυτό του. Αυτή είναι η θεία ευδαιμονία για την οποία μιλούσαν οι μύστες. Δεν εκρήγνεται, δεν φουντώνει, απλώς γεμίζει. Σαν να έχει κοπεί ο χρόνος και το σύμπαν κρατά την ανάσα του για να σε ακούσει. Το φως δεν περιμένει σε μακρινούς ουρανούς, ζει μέσα στο βλέμμα σου, στην καρδιά που χτυπά χωρίς να τη διατάξεις, στο χαμόγελο που ξεπηδά χωρίς λόγο. Αυτό το φως δεν σου ανήκει. Σε έχει δανειστεί για λίγο για να δει τον εαυτό του να λάμπει. Και όσο περισσότερο το αφήνεις να περνά μέσα σου χωρίς να το κρατάς, τόσο περισσότερο γίνεται η ίδια σου η ύπαρξη. Όμως η εμπειρία του φωτός δεν ολοκληρώνεται μέσα στην απομόνωση, γιατί το φως θέλει να μοιραστεί. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι βαθύτερο, πως κάθε ψυχή, κάθε συνάντηση, κάθε στιγμή είναι απλώς το φως που αναγνωρίζει τον εαυτό του μέσα στο φως. Κοίτα τον ουρανό, τα άστρα, οι πλανήτες, τα σύννεφα της σκόνης που γεννούν νέους κόσμους. Όλα φαίνονται τόσο μακριά, τόσο ξένα και όμως χτίζονται από τα ίδια άτομα που χορεύουν μέσα σου. Το σύμπαν δεν ζει εκεί έξω. Εσύ είσαι το σύμπαν, απλωμένο σε άπειρες μορφές. Δεν υπάρχει διαχωρισμός. Μόνο διαφορετικοί τρόποι που το ένα επιλέγει να εκφραστεί. Το φως και το σκοτάδι, η γέννηση και ο θάνατος, η χαρά και η λύπη είναι οι δύο παλμοί της ίδιας καρδιάς. Χωρίς το ένα, το άλλο δεν θα είχε νόημα. Ο Θεός δεν είναι μόνο το φως που λάμπει, είναι και η σκιά που του επιτρέπει να φανεί. Όταν αρχίζεις να βλέπεις έτσι, κάθε αντίσταση λιώνει. Δεν υπάρχει καλό ή κακό, μόνο διαφορετικοί ρυθμοί της ίδιας ενέργειας. Η καταστροφή και η δημιουργία είναι ένα και το αυτό κύμα που αναπνέει μέσα στον αιώνιο κύκλο της ύπαρξης. Όλα χτίζονται από το ίδιο υλικό, από το ίδιο φως. Η συνείδηση είναι ο ωκεανός και εμείς τα κύματά του που νομίζουν πως κόβονται ξεχωριστά, αλλά κανένα κύμα δεν μπορεί να φύγει από τη θάλασσα και κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να πάψει να είναι Θεός του ίδιου του κόσμου. Η επιστήμη ονομάζει αυτή τη δύναμη ενέργεια. Η θρησκεία τη λέει Θεό. Η καρδιά απλώς τη νιώθει σαν αγάπη και όταν το πιάσεις δεν χρειάζεται να το πεις. Αρκεί να αναπνέεις και κάθε ανάσα γίνεται προσευχή. Όλα όσα βλέπεις είναι το ίδιο «ον» που παίζει με τον εαυτό του. Και εσύ, μέσα σε αυτό το παιχνίδι, δεν είσαι παρατηρητής. Είσαι το ίδιο το παιχνίδι. Και όταν αυτή η συνειδητοποίηση ριζώσει μέσα σου, καταλαβαίνεις πως δεν υπάρχει τίποτα να κυνηγήσεις πια. Μένει μόνο μια πράξη, να γίνεις αγωγός του φωτός, να φέρεις τον ουρανό στη γη. Όλα όσα άκουσες,
όλα όσα ένιωσες δεν είναι παρά υπενθυμίσεις για κάτι που ήδη ξέρεις, γιατί βαθιά μέσα σου η ψυχή σου το θυμάται. Όλα όσα αναζητάς κρύβονται εκεί που σταματάς να ψάχνεις, να επιστρέφεις στο κενό, όχι σαν φυγή, αλλά σαν επιστροφή στο σπίτι. Το κενό δεν είναι τίποτα, είναι το έδαφος όπου τα πάντα ανθίζουν, είναι η αγκαλιά που δέχεται τα πάντα χωρίς κρίση, η μήτρα του φωτός, το σημείο όπου το σύμπαν ξεκουράζεται. Μάθε να κάθεσαι μέσα στη σιωπή όπως κάθεται η θάλασσα μετά την καταιγίδα. Να παρατηρείς χωρίς να παρεμβαίνεις, να αναπνέεις χωρίς να προσπαθείς να νιώσεις κάτι, να θυμάσαι πως το θείο δεν το βρίσκεις, το επιτρέπεις. Κάθε μέρα λίγες στιγμές ησυχίας αρκούν για να επιστρέφεις, να μαλακώνεις, να αφήνεις τη ζωή να σε ξαναπλάθει, και κάθε φορά που το εγώ επιστρέφει χαμογέλα, είναι απλώς το κύμα που ξεχνά πως είναι θάλασσα. Η αληθινή πνευματικότητα δεν είναι μια μεγάλη αποκάλυψη, είναι το μικρό βήμα που κάνεις πίσω ώστε το φως να περάσει ξανά μέσα από σένα. Εκείνη τη στιγμή η σιωπή δεν είναι πια σιωπή, γίνεται παρουσία. Και αυτή η παρουσία είναι το ίδιο το σύμπαν που αναπνέει μέσα από σένα, αγαπά μέσα από σένα και δημιουργεί μέσα από σένα. Γιατί τελικά δεν ζεις μέσα στο πεδίο, εσύ είσαι το πεδίο που ονειρεύεται τον εαυτό του, και όσο περισσότερο το θυμάσαι, τόσο πιο φωτεινός γίνεται ο κόσμος γύρω σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μία μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.